Χαίρετε κυρίες και κύριοι, το κεντρικό δελτίο ειδήσεων από το Πάτρα TV. Επίθεση με βόμβες χρώματος σε κατάστημα στον πεζόδρομο Τζίρκα Φεραίου είχαμε το μεσημέρι. Αντιεξουσιαστές διαμαρτυρήθηκαν για την τραγωδία στο κατάστημα Everest στην πλατεία Βεκτορίας. Δυναμική παρέμβαση έκαναν εδώ στο ταχυφαγείο Everest στην οδό Αγίου Νικολάου και Τζίρκα Φεραίου η αναρχική ομάδα Δυσσίνιος Ήπος, πετάγοντας αυτά τα φυλάδια στο κέντρο της πόλης και επιχειρώντας ακτιβίστικη ενέργεια πετώντας βόμβες με χρώμα στην πρόσωψη του καταστήματος. Αυτή την ώρα οι εργαζόμενοι έχουν προβεί στις εργασίες ανασυγκρότησης του καταστήματος. Η αγωνιστική συσπήρωση στον επισυτισμό, τουρισμό, η συλλογικότητα Λάντζα έκανε παρέμβαση εδώ στο κέντρο της πόλης, μικρή πορεία με κατάληξη τα ταχυφαγεία Everest εδώ στην Αγίου Νικολάου. Προσπαθούμε να οργανώσουμε τον κόσμο στο πιο μαύρο κλάδο αυτή τη στιγμή που πάει και δουλεύει η νεολαία, πάει και δουλεύει με 3,60, πάει και δουλεύει ανασφάλιστα, πάει και δουλεύει μαύρα. Εκεί πέρα που δεν υπάρχει επάντηση από το εργατικό κίνημα, προσπαθούμε να καλύψουμε αυτό το κενό και αυτή τη στιγμή ήρθαμε μετά την απεργία να παρεύουμε στα Everest, γιατί πιστεύουμε ότι η δολοφονία που έγινε την προηγούμενη εβδομάδα με την έκρηξη στην πλατεία Βικτωρίας δεν ήταν μια ατυχία, δεν ήταν μια τυχαία στιγμή, ήταν αμέλεια των αφεντικών και της εργοδοσίας που αφήνουν τον κόσμο να δουλεύει, να δίνει το αίμα του χωρίς να φροντίζουν για τις απαραίτητες συνθήκες εργασίας. Για μας αυτό είναι μια συνέχεια από τις δολοφονίες που γίνανε πέρσι στα ελληνικά πετρέλαια του Λάτσι, από διάφορες δολοφονίες που γίνονται και δεν τις μαθαίνουμε ποτέ, και γι' αυτό το λόγο με την αλληλεγγύη μας έμπραχτα πολιτικά και οικονομικά και με την οργάνωση από τα κάτω και τον συντονισμό των σωματείων της νεολαίας, των φοιτητικών συλλόγων μαζί με τον κλάδο του επισυντισμού, θέλουμε να δώσουμε μια μαζική απάντηση σε όλα αυτά. Επεισόδιο στο νέο λιμάνι με πλοίο που ήθελε να αποπλέψει άδειο για Ιταλία παρά την απεργία. Συνδικαλιστές τα έβαλαν με τα μέλη του πληρώματος. Ως το πρωί της Κυριακής θα παραμείνουν δεμένα στο λιμάνι της Πάτρας τα πλοία μετά την απόφαση της Εκτελεστικής Επιτροπής της Παρελλήνιας Ναυτικής Ομοσπονδίας για συνέχιση της απεργιακής κινητοποίησης με νέα 48 ώρη απεργία που αρχίζει την Παρασκευή στις 6 το πρωί. Στις 4 το απόγευμα πάντως προκλήθηκε επεισόδιο. Πλοίο της γραμμής θέλησε να αποπλέψει και μάλιστα άδειο για Ιταλία και να επιστρέψει το Σάββατο. Όμως συνδικαλιστές μπήκαν μπροστά και δεν το άφησαν να λύσει κάβους. Προκλήθηκε ένταση. Συνδικαλιστές τα έβαλαν με τα μέλη του πληρώματος, όμως ευτυχώς επικράτησε ψυχραιμία. Τελικά η μπουκαπόρτα ανέβηκε και το πλοίο παραμένει δεμένο. Όλα έτοιμα τώρα για την αυριανή κινητοποίηση του Δήμου της Πάτρας. Η πορεία θα ξεκινήσει στις 5 το απόγευμα από το Πανπαρμονησιακό Στάδιο. Με την μεγάλη πορεία στην Αθήνα κατά της ανεργίας τον περασμένο Απρίλιο, αλλά και αυτή για το θαλάσσιο μέτωπο τον περασμένο Ιούλιο, ο Δήμαρχος Πατρέων Κώστας Πελετίδης ετοιμάζει άλλη μια πορεία διαμαρτυρίας και διεκδίκησης. Αυτή τη φορά η κινητοποίηση θα γίνει στις 9 Δεκέμβρη, μιας και αφορμή αποτελεί η ψήφιση του προϋπολογισμού από τη Βουλή, η οποία έχει οριστεί τη συγκεκριμένη ημερομηνία. Ο στόχος της Δημοτικής Αρχής είναι μέσω της κινητοποίησης να προβάλλει τις διεκδικήσεις των λαϊκών στρωμάτων και όσων γενικότερα έχουν χτυπηθεί από την κρίση, δεδομένου ότι και ο φετινός προϋπολογισμός θα είναι προϋπολογισμός λιτότητας. Στόχος της Δημοτικής Αρχής είναι μέσω της κινητοποίησης να προβάλλει τις διεκδικήσεις των λαϊκών στρωμάτων και όσων γενικότερα έχουν χτυπηθεί από την κρίση, δεδομένου ότι και ο φετινός προϋπολογισμός θα είναι προϋπολογισμός λιτότητας.
Στους σχεδιασμούς της Δημοτικής Αρχής είναι η πορεία να ξεκινήσει από το Παμπελοποννησιακό στάδιο και να καταλήξει στην πλατεία Γεωργίου. Στο μεσοδιάστημα υπάρχουν σκέψεις για τουλάχιστον δύο συμβολικές τάσεις. Μία στο νοσοκομείο του Αγίου Ανδρέα με σκοπό να τονιστούν τα προβλήματα που αντιμετωπίζει το δημόσιο σύστημα υγείας και άλλη μία σε σχολικό συγκρότημα, όπου θα αναδειχθεί η ελλιπής χρηματοδότηση προς το Δήμο για τη συντήρηση των σχολείων και θα υπογραμμιστούν οι ελλείψεις της δημόσιας εκπαίδευσης. Η πορεία θα καταλήξει στην πλατεία Γεωργίου, όπου θα μιλήσει ο Δήμαρχος Κώστας Πελετίδης και θα ακολουθήσει συναυλία. Κάτι δηλαδή ανάλογο με αυτό που είχε γίνει στο Σύνταγμα στον περασμένο Απρίλιο, όπου είχε καταλήξει πορεία κατά της ανεργίας. Δύο πορείες θερματοποιήθηκαν στην Πάτρα εν ώψη της 24ωρης Πανελλαδικής Απεργίας της ΓΕΣΕΕ και της ΑΔΔΗ που είναι σήμερα. Με ελλείψη προσωπικού, δημόσιες υπηρεσίες και νοσοκομεία. Νέο έμεινε χωρίς προαστιακό η Πάτρα και τα πλοία παραμένουν δεμένα στα λιμάνια. Με μαζικό και δυναμικό τρόπο εξελίσσεται η μεγάλη πορεία συλλαλητήριο στο κέντρο της Πάτρας αυτή την ώρα. Μια εκδήλωση που διοργανώνει το εργατικό κέντρο της Πάτρας με τη συμμετοχή εκπροσώπων φορέων, συλλόγων και συλλογικοτήτων. Η πορεία βρίσκεται σε εξέλιξη αυτή τη στιγμή, περνάμε μπροστά από την πλατεία Γεωργίου. Μια διαδήλωση, ένα συλλαλητήριο που αντιτίθεται και στέλνει ένα σκληρό μήνυμα στην κυβέρνηση και στα εργασιακά μέτρα που προωθεί σε συνεργασία με τους δανειστές. Δυναμική είναι και η συμμετοχή των φοιτητών μέσω των συλλόγων τους σε αυτή την σημερινή πορεία συλλαλητήριο, η οποία τραντάζει το κέντρο της Πάτρας με τη μαζικότητά της. Οι φοιτητές δίνουν και αυτή τη φορά δυναμικό παρόν και αντιτίθεται στα σκληρά μέτρα που προωθεί η κυβέρνηση. Εντύπωση προκάλεσε το γεγονός ότι το εργατικό κέντρο της Πάτρας παρέμεινε κλειστό αυτή τη συμβολική μέρα. Μια κίνηση που συζητήθηκε και σχολιάστηκε ποικίλο τρόπος. Εμείς χαιρετίζουμε το ότι είναι κλειστό το εργατικό κέντρο, γιατί έτσι κι αλλιώς απουσιάζει από τα γεγονότα της Πάτρας και από την εργατική τάξη εδώ και περίπου 20 χρόνια. Αυτή η κατάντια χρεώνεται σε αυτό που εμείς ονομάζουμε υποταγμένο κυβερνητικό συνδικαλισμό, που έφερε την κατάσταση σε αυτό που βρισκόμαστε σήμερα. Δεν φταίνε μόνο οι πολιτικές των μνημονίων που όλα τα κόμματα μαζί έχουν φέρει, φταίνε και αυτού του τύπου οι συνδικαλιστές που έχουν ενωθεί όλα τα χρόνια με αυτούς εκεί για να μας φέρουν σε αυτή την κατάσταση. Μία απεργία απέναντι σε ένα προϋπολογισμό που προλιένεται από ένα μνημόνιο το οποίο υπογράφτηκε πριν από 3 μέρες. Αυτό το πράγμα θα έπρεπε να ορίσει μια κατάσταση που ο κόσμος να είναι στους δρόμους. Ξέρουμε γιατί δεν είναι, ξέρουμε ότι θα προσπαθήσουμε να είναι. Αυτές οι πολιτικές που και αυτή η κυβέρνηση για άλλα βγήκε και άλλα κάνει, πρέπει να σταματήσουν και μπορεί να σταματήσει ο κόσμος στους δρόμους. Ξεχωριστή συγκέντρωση αλλά και πορεία στο κέντρο της Πάτρας πραγματοποίησε για ακόμα μια φορά το ΠΑΜΕ. Ήταν μεγάλη η συμμετοχή του κόσμου, των πολιτών, των εργαζομένων σε αυτή την πορεία που διαδήλωσε την αντίθεση της κοινωνίας στα σκληρά επαχθή, απεινή μέτρα της κυβέρνησης. Στη συγκέντρωση και πορεία συμμετείχε ο Δήμαρχος Πατρέων Κώστας Πελετίδης όπως και μέλη της Δημοτικής Αρχής, στέλνοντας και αυτή μήνυμα κατά της κυβέρνησης. Δίνουμε, συνεχίζουμε τους αγώνες μας. Είμαστε σήμερα εδώ συγκεντρωμένοι για να αντιμετωπίσουμε την πολιτική τη βάρβαρη που υπάρχει απέναντι στο λαό μας, στους εργαζόμενους, στους συνταξιούχους, στους επαγγελματίες. Θα συνεχίσουμε αύριο το απόγευμα στις 5 η ώρα από το Παμπελοποννησιακό στο Μόλο και στη συνέχεια στις 15 του μήνα στην Αθήνα οι συνταξιούχοι, σε μια προσπάθεια να μπλοκάρουμε όλους αυτούς που πέσαν πάνω στο λαό να τον χτυπήσουν, για να μπορέσουμε να δημιουργήσουμε προϋποθέσεις επίλυσης των προβλημάτων μας. Αυτή είναι η απάντηση των εργατών.
Και αλλάζουμε θέμα και κλίμα. Ολόκληρες οικογένειες αποδεκατίζουν οι ιώσεις που κυκλοφορούν το τελευταίο διάστημα και γονατίζουν τους πατρινούς. Τα πρώτα θύματα συνήθως είναι τα παιδιά. Δείτε τι συμβουλεύουν οι γιατροί. Ολόκληρες οικογένειες αποδεκατίζουν οι ιώσεις που κυκλοφορούν το τελευταίο διάστημα και γονατίζουν τους πατρινούς. Τώρα, τα πρώτα θύματα συνήθως είναι τα παιδιά που ασθενούν από τον συγχρονισμό με άλλους ασθενείς, συμμαθητές τους στο σχολείο ή τα παιδιά στο σταθμό και εν συνεχεία η ίωση μεταφέρεται στους γονείς. Θέλουμε να εστιάσουμε το ενδιαφέρον στον εμβολιασμό που το έχουμε πραγματικά επισημαίνει σαν Ιατρικό Σύλλογο από την αρχή του Οκτωβρίου, ότι οι άνθρωποι που έχουν προβλήματα υγείας πρέπει να προβούν σε εμβολιασμό. Ακόμα και τούτη την εποχή, άτομα με χρόνια παθήσεις, ζαχαρό διαβήτη, χρόνια καρδιοπάθεια, νεφροπάθεια, οτιδήποτε του συστήνει ο θεράποντα γιατρός θα πρέπει να προβούν σε εμβολιασμό, όπως και υγειονομικοί. Γίνεται μια μεγάλη καμπάνια σε επίπεδο Υπουργείου και για τους υγειονομικούς, επειδή έρχονται σε επαφή με πολύ κόσμο, να προβούν στον κατάλληλο εμβολιασμό με τον αντιγρυπτικό εμβόλιο αυτή την εποχή. Οι γαστροεντερίτιδες είναι αυτές που στέλνουν τους περισσότερους στο γιατρό, έως και στο νοσοκομείο, που έχουν φτάσει ενήλικες, πατρινοί με συμπτώματα φυδάτωσης. Μάλιστα, με βάση τη συχνότητα της νόσου το τελευταίο διάστημα, διαπιστώνεται ότι στα παιδιά διαρκεί λιγότερο από ένα 24ωρο, σε αντίθεση με τους ενήλικες που ταλαιπωρούνται για περισσότερο χρόνο. Αυτό το χρονικό διάστημα κυκλοφορεί μία ίωση ως γαστεντερίτιδα, με συμπτώματα γαστεντερίτιδας, ουσιαστικά πυρετό, ναυτία, εμέτους, διάρρεια, κοιλιακό άλγος. Στην πλειονότητα των περιπτώσεων είναι πάρα πολύ ήπια τα συμπτώματα. Ουσιαστικά χρειάζεται λίγο υπομονή από τους πολίτες, γιατί κάνει ο ιός ένα κύκλο 3 ημερών και ουσιαστικά περνάει μόνο του. Όμως, εάν υπάρχουν συμπτώματα τα οποία είναι δυσβάστακτα, θα πρέπει οπωσδήποτε να απευθυνθούν στο θεράποντα γιατρό, γιατί υπάρχουν όντως κάποια περιστατικά που έχουν καταλήξει στο νοσοκομείο. Θέλει προσοχή. Σίγουρα θέλει κανόνες υγιεινής, θέλει καλή αέρωση ο χώρος, θέλει καλή ενυδάτωση ο συγκεκριμένος ασθενής και φυσικά διατροφή μέχρι να λήξει η διαδικασία. Τώρα, εκτός από τις γαστροεντερίτιδες που έχουν ξεκινήσει από τον Οκτώβριο και επιμένουν το τελευταίο διάστημα, έκαναν την εμφάνισή τους και έκανε την εμφάνισή της και μία νέα ίωση με υψηλό πυρετό και κανένα άλλο σύμπτωμα, η οποία επίσης εκδηλώνεται σε σύντομο χρόνο. Σε διασταύρωση Καρμανιόλα έχει μετατραπεί αυτή των οδών Γούναρη και Κανακάρη. Άλλον ένα τροχαίο, ευτυχώς χωρίς τραυματισμούς, αφού ο οδηγός παραβίασε κόκκινο. Σχεδόν καθημερινά τα τροχαία στο σημείο. Στο ίδιο έργο θεατές, στη διασταύρωση των οδών Γούναρη και Κανακάρη. Είναι ίσως η διασταύρωση στην οποία οι οδηγοί παραβιάζουν πιο πολύ από κάθε άλλη τους ερυθρούς σηματοδότες. Άγνωστο γιατί συμβαίνει αυτό, ωστόσο παρατηρείται. Αν και υπάρχει προβλεπόμενη μικρή καθυστέρηση στην αλλαγή από το κόκκινο στο πράσινο, οδηγοί στην προσπάθειά τους να προλάβουν περνούν με κόκκινο. Όπως το πρωί της Τετάρτης, οπότε και συνέβη το ατύχημα που βλέπετε. Ευτυχώς κανείς οδηγός δεν τραυματίστηκε, ωστόσο οι υλικές ζημιές ήσαν μεγάλες και η κυκλοφορία στην κεντρική λεωφόρο της Πάτρας γινόταν για αρκετή ώρα με μεγάλη δυσκολία. Επεισοδική καταδίωξη κατάσχεση γιοταχή για παράνομο κυνήγι εκτελήθηκε στον Ερήμανθο. Από θαύμα δεν είχαμε θύματα. Επεισοδιακή καταδίωξη και κατάσχεση γιοταχή για παράνομη θύρα εκτελήθηκε πρόσφατα στον Ερήμανθο. Συγκεκριμένα, οι θυροφύλακες της Κυνηγετικής Ομοσπονδίας Πελοποννήσου, Μάριος Γεωργίου, Αντώνης Κομνηνός και Γιώργος Μαστοράκης, με περιοχή ευθύνη τους, τους κυνηγετικούς συλλόγους Καμαρών, Άργους και Κορίνθου,
Αντίστοιχα, σε συνεργασία και με τον θυροφύλακα του Κυνηγητικού Συλλόγου Πατρών Κώστα Παπαναστασίου, αξιοποιώντας σχετικές καταγγελίες για παράνομη θύρα, μετέβησαν στην περιοχή Αγίου Γεωργίου του Δήμου Ερημάνθου. Το βράδυ εντόπισαν γιο ταχύ να κινείται στην γύρω περιοχή και να κάνει χρήση προβολέα στα χωράφια για τον εντοπισμό θυραμάτων. Αμέσως δύο θυροφύλακες πλησίασαν πεζοί την περιοχή, προσεγγίζοντας διακριτικά το γιο ταχύ. Οι θυροφύλακες έκαναν σήμα στον οδηγό να κινητοποιήσει το γιο ταχύ του για έλεγχο. Όμως ο οδηγός, αντιλαμβανόμενος την παρουσία τους, ανέπτυξε ηλγιώδη ταχύτητα προσπαθώντας να τους τυπήσει. Οι θυροφύλακες αναγκάστηκαν να πηδήξουν στην άκρη του δρόμου για να αποφύγουν το γιο ταχύ. Ο οδηγός του γιο ταχύ, στην προσπάθεια να διαφύγει και να τους τυπήσει, προσέκρουσε σε περίφραξη και έπεσε σε νεροφάγωμα του αγροτικού δρόμου. Το γιο ταχύ δεν είχε πινακίδες και εκτός του οδηγού υπήρχε συνοδηγός που κρατούσε στα χέρια του ένα κυνηγητικό όπλο τύπου καραμπίνα εκτός θήκης και έτοιμο για χρήση. Οι θυροφύλακες προχώρησαν σε έρευνα της γύρω περιοχής και εντόπισαν το γιο ταχύ σε πιλωτή σε σπίτι στην περιοχή Μπατζέικα Καλατζίου. Εκεί έφτασε η αστυνομία μετά που ειδοποίησε από τους θυροφύλακες, αλλά παρά τις οχλήσεις από το σπίτι και με την πιλωτή δεν απάντησε κανείς. Ακολούθως ενημερώθηκε η εισαγγελέας υπηρεσίας για το περιστατικό, καθώς επίσης ότι το γιο ταχύ δεν έφερε πινακίδες και ότι βρισκόταν στην είσοδο του σπιτιού με τα κλειδιά στη μηχανή. Η εισαγγελέας διέταξε την κατάσχεση του γιο ταχύ ως μέσου παράνομης θύρας, το οποίο με τη συνδρομή της αστυνομίας μεταφέρθηκε στο αστυνομικό τμήμα Χαλανδρίτσας προκειμένου να παραδοθεί σε χώρο φύλαξη του τελωνίου της Πάτρας ή στο ΟΔΗ. Από την έρευνα που έγινε, εξακριβώθηκε ότι ο ιδιοκτήτης του γιο ταχύ και ο γιος του είχαν καταδικαστεί πρόσφατα σε τρίμηνη φυλάκιση με τριετή αναστολή για παράνομη θύρα τη νύχτα και αμφότεροι δεν κατήχαν άδεια θύρας. Εναντίον του υποβλήθηκε η μήνυση στο Δασαρχείο Πατρών για παράνομη άσκηση θύρας και κατασχέθηκε το γιο ταχύ. Ο πατρινός Ανδρέας Γεωργίου διεκδικεί βραβείο από το Πολίτικο. Παρά τη δικαστική του περιπέτεια, ο πρώην επικεφαλής της Ελστάτ είναι ένας από τους 28 που θεωρείται ότι επηρεάζουν την Ευρωπαϊκή Ένωση. Ο πρώην επικεφαλής της Ελστάτ, Ανδρέας Γεωργίου, ο πατρινός που έχει περάσει μεγάλη δικαστική περιπέτεια, συγκαταλέγεται μεταξύ των υποψηφίων για το βραβείο προσωπικότητων με τη μεγαλύτερη επιρροή στην Ευρωπαϊκή Ένωση, που θα απονείμει για το 2017 το ειδησιογραφικό δίκτυο Πολίτικο στις Βρυξέλλες. Σκιαγραφώντας το προφίλ του κυρίου Γεωργίου, το δίκτυο Πολίτικο κάνει αναφορά στην ανάληψη των καθηκόντων του το 2010, όταν ήρθε στην Ελλάδα από την Ουάσιγκτον, όπου εργαζόταν στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, αλλά και τις κατηγορίες για διόγκωση του ελλείμματος και παράβαση καθήκοντος, για την οποία θωώθηκε, που τον έφεραν τότε ενώπιον της δικαιοσύνης. Αν και σήμερα ζει στο Μέριλαντ, γράφει το Πολίτικο τα εξής. Ο κύριος Γεωργίου επανήλθε στο προσκήνιο τον Αύγουστο λόγω της ετιμιγορίας του Πάγου, να ασκήσει ανέρεση κατά του απαλλακτικού βουλεύματος του Συμβουλίου Εφετών για την ουσία της υπόθεσης με το έλλειμμα. Το Πολίτικο αναφέρεται και στα αγαπημένα ομηρικά έπη του κυρίου Γεωργίου, την Ιλιάδα και την Οδύσσια, και φιλοξενεί μία δήλωση του ιδίου για τη δικαστική του περιπέτεια. Στη λίστα με τους 28 πολιτικούς, 17 άντρες και 11 γυναίκες που άσκησαν τη μεγαλύτερη επιρροή στην Ευρωπαϊκή Ένωση, βρίσκονται επίσης ο Σαντίκ Καν, ο Μουσταφά Κιτζή, ο Ρετζέπ Ταγίπ Ερντογάν, η Φεντερίκα Μογκερίνη, ο Τζορτζ Σόρος, ο Σεμπάστιαν Κόρτς και ο Γιάροσλαβ Καζίνσκι. Φως για τον 35χρονο άστιγο που κοιμόταν σε αυτοκίνητο μαζί με τον 5χρονο γιο του. Φιλοξενείται σε ξενοδοχείο ενώ ενδέχεται να πιάσει και δουλειά. Ελπίδα για ένα καλύτερο αύριο δίνει η πρόταση για δουλειά που δέχθηκε ο 35χρονος άνεργος πατέρας από την Πάτρα, ο οποίος κοιμάται στο αυτοκίνητό του μαζί με τον 5χρονο γιο του. Ένα 24ωρο μετά την αποκάλυψη ότι πατέρας και γιος έχουν μετατρέψει σε σπίτι το όχημά τους, όταν τους έδιωξαν από το διαμέρισμα επειδή χρωστούσαν νίκια, μια ναυτιλιακή εταιρεία επικοινώνησε με τον σύλλογο Φωτεινό Αστέρι. Όλοι ευελπιστούν ότι ο άνδρας θα βρει τον δρόμο του. Το συγκλονιστικό της, έτσι και αλλιώς συγκινητικής ιστορίας, είναι ότι το 5χρονο αγόρι βρίσκεται σε άθλια ψυχολογική κατάσταση, αφού όπως εξομολογήθηκε στην κοινωνική λειτουργό που το εξέτασε με τη συνοδεία ψυχολόγου, νιώθει ένοχο για το γεγονός ότι ο πατέρας του κοιμόταν στο αυτοκίνητο. Ο 35χρονος φροντίζει ολομόναχος τον μοναχογιό του, αφού η σύζυγός του τους εγκατέλειψε πριν από έναν χρόνο. Από την περασμένη Δευτέρα, πατέρας και γιος κατοικούν σε ξενοδοχείο της πόλης, που ενώ τους είχε προσφέρει διήμερη διαμονή, τελικά θα τους παραχωρήσει δωμάτιο και για άλλες τρεις ημέρες. Σήμα κινδύνου τώρα για sites που πωλούν σε χαμηλές τιμές
επώνυμα προϊόντα. Η δίωξη ηλεκτρονικού εγκλήματος προειδοποιεί πως μπορεί να την πατήσετε. Μια νέα κομπίνα μέσω διαδικτύου αποκαλύφθηκε από τις έρευνες της δίωξης ηλεκτρονικού εγκλήματος, η οποία εντόπισε ιστοσελίδες που φέρεται ότι πωλούν σε ιδιαίτερα χαμηλές τιμές επώνυμα προϊόντα. Όταν κάποιος τσιμπήσει το δόλωμα και ζητήσει να κάνει αγορές με την πιστωτική του κάρτα, οι απατεώνες κλείνουν άμεσα τη σελίδα μόλις καταθέσει την προκαταβολή. Μάλιστα, στην περίπτωση που το θύμα διαθέτει ηλεκτρονικό κωδικό διατραπεζικών συναλλαγών, τραβούν χρήματα ακόμα και από τον λογαριασμό του. Για τη νέα μορφή απάτης, η δίωξη ηλεκτρονικού εγκλήματος συμβουλεύει τους πολίτες τα εξής. Σε περιπτώσεις άγνωστων ηλεκτρονικών καταστημάτων πριν από την καταχώρηση παραγγελίας και την ολοκλήρωση της συναλλαγής, να πραγματοποιείται διαδικτυακές έρευνες των καταστημάτων, προκειμένου να βρείτε τυχόν αξιολογικά σχόλια πελατών. Να προτιμάτε η πληρωμή μέσω πύλης ηλεκτρονικών πληρωμών, εφόσον υπάρχει διαθέσιμη, ώστε να μην εισάγεται απευθείας στα δεδομένα χρεωστικών πιστωτικών καρτών. Να διαβάζετε προσεκτικά τους όρους, να μην εισάγεται ποτέ στοιχεία καρτών ή ηλεκτρονικής τραπεζικής πληρωμής σε ιστοσελίδες που δρομολογούνται μέσω υπερσυνδέσμων. Και για να αλλάξουμε τελείως κλίμα, στήθηκαν ήδη στην πλατεία Γεωργίου τα πρώτα σπιτάκια και ορισμένα άλλα διακοσμητικά για το χριστουγεννιάτικο χωριό του Δήμου Πατρέων που θα εγκαινιαστεί το απόγευμα του Σαββάτου 10 Δεκεμβρίου. Μπορείτε να δείτε, αισθήθηκαν ήδη τα πρώτα σπιτάκια στην πλατεία Γεωργίου. Υπάρχουν και άλλα διακοσμητικά βέβαια για το χριστουγεννιάτικο χωριό του Δήμου Πατρέων που θα εγκαινιαστεί το απόγευμα του Σαββάτου 10 Δεκεμβρίου. Ειρήνη και ευτυχία σε όλο τον κόσμο και καλό κουράγιο. Ξεκίνησε να στολίζει την πλατεία, θα μπει και δέντρο μεγάλο στη μέση. Ναι, ναι. Θα ελπίζω ο κόσμος να έρθει γιατί σε αυτές τις δύσκολες μέρες που ζούμε. Θα είναι κάτι ξεχωριστό και μια ανάσα για όλο τον κόσμο. Καλή χρονιά! Οι χριστουγεννιάτικες μέρες είναι ένα μήνυμα αισιοδοξίας για όλους μας. Και η αγορά θα κινηθεί λίγο και καμιά φορά πρέπει και εμείς να θυμηθούμε ότι είμαστε Έλληνες και να τηρούμε τις θρησκευτικές μας παραδόσεις, τις εθνικές και όλα τα άλλα, γιατί αν τα απεμβολήσουμε αυτά, δυστυχώς δεν θα σταματήσει ο κατήφορος. Σε λίγες ημέρες, σε αυτό εδώ το σημείο όπως βλέπετε, θα έχει στηθεί και η φάτνη, αλλά και το χριστουγεννιάτικο δέντρο. Και οι εκπλήξεις συνεχίζονται από το Δήμο Πατρέων. Καλύτερα πάντως. Είναι λίγο καλύτερα από πέρυσι, έχουν βάλει και αυτά εδώ τα δεντράκια γύρω-γύρω, πάντως κάπως διαμορφώνεται, κάπως καλύτερα από πέρυσι. Θα και δέντρο φέτος. Ναι, το βλέπω και έχουν ετοιμάσει τη βάση. Υπέροχη, αλλά δεν έχει τελειώσει ακόμα. Μακάρι να γίνει κάτι καλό, να έχουν και τα παιδάκια να δουν κάτι διαφορετικό και να περάσουμε όλοι καλά τα Χριστούγεννα. Τα συνεργεία του Δήμου δουλεύουν πυρετοδώς τα τελευταία 24 ώρες, ώστε όλα να είναι έτοιμα για το Σάββατο το απόγευμα. Ο Δήμος ετοιμάζει γιορτή για το άναμα του δέντρου, με μουσική και εορταστική ατμόσφαιρα. Και καλεί όλους τους πατρινούς να συμμετέχουν. Την ίδια ώρα εγκαινιάστηκε το εντυπωσιακό πάρκο Χριστουγέννων στο Αίγιο. Το πάρκο θα παραμείνει ανοιχτό μέχρι τις 8 Ιανουαρίου, ενώ η είσοδος είναι δωρεάν. Περήφανοι για αυτό το πάρκο. Ξεχωρίζουμε, είμαστε αλλιώτικοι από όλα τα άλλα πάρκα της Ελλάδας. Γιατί είναι μια δικιά μας παραγωγή, το φτιάχνουμε εμείς με τα χέρια μας.
μετά από πολύμηνη υπερπροσπάθεια των εργαζομένων και του Διοικητικού Συμβουλίου της ΔΙΚΕΠΑ και μέχρι τις 8 Ιανουαρίου μετατρέπεται σε μία παραμυθένια πόλη. Στόχος εφέτος είναι να συνδέσουμε όλη την αγορά του Αιγαίου, το κέντρο με τα ψηλαλόνια, με μια σειρά από εκδηλώσεων που θέλουμε να τις ευχαριστηθείτε όλοι. Πρωτοφανής η κοσμοσυρωή για το μεγαλύτερο event του χειμώνα. Το λαμπερό σοου για τον γάμο από την Diamond Events που διοργανώθηκε στο ξενοδοχείο Αστήρ ξεπέρασε όλες τις προσδοκίες. Είναι τελικά η ομάδα που ό,τι πιάνει γίνεται χρυσός. Μας έχουν συνηθίσει σε events που φέρνουν λάμψη και κάτι που λείπει από την πόλη μας. Άννα Μαρία Ρογδάκη, Γιώργος Διαμαντόπουλος και Γιώργος Παπαδημητρακόπουλος οργάνωσαν αυτή την φορά ένα λαμπερό σοου για τον γάμο με τον τρόπο που μόνο η Diamond Events ξέρει. Σήμερα λοιπόν είναι η σύνδεση πολλών επαγγελματιών που σχετίζονται με το γάμο και η προσπάθεια να δημιουργήσουμε ένα θεσμό που πιστεύουμε ότι αυτό το χρειάζεται η πόλη μας. Η βραδιά είναι λαμπερή, απαρτίζεται από όμορφους ανθρώπους όχι μόνο στην όψη αλλά στην ψυχή τους. Χαιρόμαστε που αγκαλιάζεται αυτή την προσπάθεια και σας υποσχόμαστε πολλές ακόμα τέτοιες εκδηλώσεις. Αν και η ώρα του σόου ήταν 8 το απόγευμα, ο κόσμος κατέκλυσε την αίθουσα και λίγη ώρα μετά έκλεισε ακόμα και η κυκλοφορία στην Αγίου Ανδρέου. Μια πολύ εντυπωσιακή βραδιά που προσέλκυσε όχι μόνο τα υποψήφια ζευγάρια, αλλά και τους λάτρεις του καλού γούστου, της μόδας και της ομορφιάς. Ένα σόου που τα είχε όλα. Λαμπερούς ανθρώπους, υπέροχη μουσική και πρωτοφανή παλμό με τον κόσμο να έχει δημιουργήσει πραγματικά το αδιαχώρητο για κάτι που πραγματικά άξιζε τον κόπο. Μοναδικός ο Δημήτρης Ουγγαρέζος στο ρόλο του παρουσιαστή. Απαστράπτουσε η Ευαγγελία Ραβανή. 7 υπέροχα μοντέλα όπως η Βάλια Κακούτη, η Διονυσία Κουκίου, η Στέλλα Γιαμπουρά, η Κατερίνα Ευαγγελινού, η Γιάννα Πολιάκου, η Εμίνε Γεσίρ και η Χριστιάνα Γαργαροπούλου εντυπωσίασαν τους παρευρισκόμενους. Ενώ guest star ήταν ο Νίκος Αναδιώτης. Η βραδιά αντίθηκε μουσικά από την υπέροχη Μάγκη Χαραλαμπίδου.
Και κάπου εδώ ολοκληρώθηκε το κεντρικό δελτίο ειδήσεων από το Patras TV. Να είστε όλοι καλά, καλό σας βράδυ. Συνεργείο Αυτοκινήτων Αφία Ντονέλη. Το άριστα εκπαιδευμένο προσωπικό καθώς και τα μηχανήματα τελευταίας τεχνολογίας είναι στη διάθεση των πελατών μας, έτσι ώστε η ασφάλεια της οικογένειάς σας να είναι δική μας υπόθεση. Πρότυπο Συνεργείο Αυτοκινήτων Αφία Ντονέλη. Εδώ και 35 χρόνια στην υπηρεσία του πελάτη. Τώρα η δεύτερη γενιά, άριστα καταρτισμένη, δίνει λύση και ασφάλεια σε ό,τι αφορά το αυτοκίνητό σας. Πρότυπο Συνεργείο Αυτοκινήτων Αφή Αντωνέλη. Εξειδίκευση Hyundai, Kia, Daewoo, καθώς και όλες τις εταιρείες αυτοκινήτων. Νέες παροχές, υγραεριοκίνηση, καθώς και οδική βοήθεια. Αφή Αντωνέλη. Θα μας βρείτε Δημοκρατίας 21, Οβριά. 2610 524 447. Προς όλα τα περιπολικά της Διβίκο, συμβάν υψηλον 3 στην οδό Μεζόνος. Σπεύσατε αμέσως. Over. Ελήφθη από Αλφα 3, σπεύδουμε αμέσως. Αυτά τα συστήματα ασφαλείας κάποτε τα βλέπατε μόνο στο σινεμά. Καιρός να τα δείτε και στην καθημερινή σας ζωή. Διβίκο Security. Η προστασία σας δεν μπορεί να παραμένει ούτε λεπτό ακάλυπτη. Ολοκληρωμένες υπηρεσίες ασφάλειας και προστασίας που αφορούν τους ανθρώπους και την επιχείρησή σας. Διβίκο Security. Ηλεκτρονικά συστήματα, τηλεχειρισμός από απόσταση, συστήματα φύλαξης, εξειδικευμένες εφαρμογές. Divico Security. Ασφάλεια νέας εποχής. Και νέο κατάστημα Δούβρης στο Ψαροφάι, στην Ακροτηρίου, τον δρόμο των ηλεκτρικών. Η δική μας πατρινή αλυσίδα που εμπιστευόμαστε εδώ και 64 χρόνια, μεγαλώνει. Με νέο κατάστημα, νέες προτάσεις τεχνολογίας και νέα δυναμική. Δούβρης στην Πάτρα. Γιατί στο Δούβρη δεν αγοράζεις, επενδύεις. Κάθε στιγμή και ένας προορισμός με τη Celestial Cruises. Μέσα σε λίγες μόνο μέρες απολαύστε πολλούς προορισμούς με τη Celestial Cruises. Celestial Cruises. Κλείστε θέση τώρα στον ταξιδιωτικό σας πράκτορα. Για την Νότια και Δυτική Ελλάδα, Cruise Center, Γιώργος Τελώνης. Δοκιμάστε απολαυστικές γεύσεις από κοντά σε ένα κατάλληλα διαμορφωμένο χώρο που διαθέτει και δύο οθόνες πλάσμα ή από το σπίτι σας με ένα τηλεφώνημα σε χρόνο Express. Εστιατόριο Express στη Γούναρη 66. Τηλέφωνο Delivery 2610-329-643 και 314-248. Εστιατόριο Express για καλομαγειρεμένο σπιτικό φαγητό. Δεν αλλάζουμε επιλογή. Αλλάξαμε διεύθυνση. Ανδρικό και γυναικείο ντύσιμο Κούφης. Τώρα, Αγίου Ανδρέου 54 και Ερμού. Σκέφτεσαι ακόμα πώς θα παρκάρεις στο κέντρο της Πάτρας? Τώρα είναι απλό και εύκολο. Κάρτα στο Parbreeze και άραξες. Αγοράζουμε μία κάρτα με 30 λεπτά και παρκάρουμε για μία ή δύο ώρες ανάλογα το δρόμο που βρισκόμαστε. Ενημερώσου για το νέο σύστημα στάθμευσης στην ιστοσελίδα του Δήμου ή pavlapatras.gr. Σε αφορά. Δήμος Πατρέων. Με τη βοήθειά σου δίνουμε όλοι μαζί ανάσα στο ιστορικό κέντρο της πόλης μας.